Θέλω να πάμε στον επόμενο φιλοξενούμενο σήμερα, τον οποίον σας θυμίζω ότι τον διάβασα πνευστή στο τέλος του χρόνου μία ανάρτησή του πως το 23 υποδέχεται το 24, και θέλω να τον ευχαριστήσω για την παρουσία του σήμερα στη συχνότητα. Είναι και ο εκδότης του Δρόμου της Αριστεράς, είναι ο κύριος Ρούντι Ρινάλντι. Θα έλεγα ότι τα κείμενά του και η αρθρογραφία του περιέχουν ένα βάθος ανάλυσης σε ό,τι καταπιάνεται. Είτε συμφωνείτε είτε διαφωνείτε, έχει εξαιρετικό ενδιαφέρον ότι στα πάντα προσπαθεί να δέσει το μερικό με το γενικό, τη μικρή με τη μεγάλη εικόνα, και κυρίως έχει ανοίξει ένα δρόμο, μια συζήτηση ακόμη και για τη νέα εποχή, με την τεχνητή νοημοσύνη, με παραμέτρους που δεν ακούγονται στη δημόσια σφαίρα. Κύριε Ρινάλντι, καλημέρα. Κύριε Σαχίνη, καλημέρα σας, καλημέρα σε εσάς και στους ακροατές σας. Καταρχάς να σας ευχαριστήσω για τα πολύ καλά σας λόγια. Θέλω όμως να πω λίγο ότι προσπαθώ. Δεν κάνω ότι τα ξέρω όλα, ούτε ότι είμαι παντός θέματος αναλυτής. Προσπαθώ να σκέφτομαι, προσπαθώ να εκτιμήσω κάποια πράγματα, και σήμερα είναι πολύ δύσκολο γιατί μπορεί να βομβαρδιζόμαστε από εικόνα και πληροφορία, αλλά δεν έχουμε σκέψη. Και επειδή είπατε και για νοημοσύνη, η νοημοσύνη είναι μια διαδικασία πολύ πιο σύνθετη, δεν μπορεί να αφορά μηχανές ή μεσολάβηση μέσω μηχανών. Οι άνθρωποι χρειαζόμαστε συνείδηση, και σήμερα είναι αναγκαία όσο ποτέ άλλοτε μια νέα συνείδηση. Προσπαθώ όσο μπορώ να συμβάλλω σε αυτό. Κύριε Ρινάλντι, θα ξεκινήσω με κάτι που μπορεί να σας φανεί πολύ πεζό τη σημερινή μας συζήτηση. Τι πιστεύετε ότι είναι αυτό που έχει οδηγήσει ένα ολόκληρο πολιτικό σύστημα με τη βοήθεια κεντρικών μέσων να επιβάλλει μία ατζέντα που πόρο απέχει από τα πραγματικά προβλήματα, ανάγκες, αγωνίες μίας κοινωνίας? Όχι ότι δεν είναι θέμα, για παράδειγμα, ο γάμος των ομόφυλων ζευγαριών, αλλά αυτή τη στιγμή είναι η κύρια ατζέντα σε μία χώρα που πλήττεται από ακρίβεια, πλήττεται από δημογραφικά, πλήττεται από εθνικά, πλήττεται από κορύφωση των ανισοτήτων. Αν ανοίξω δε τη βεντάλια σε Ευρώπη και σε όλο τον κόσμο, εδώ δίπλα μας πεθαίνουν σαν τα κοτόπουλα, σκοτώνονται δηλαδή, παιδιά στη Γάζα, και δεν τρέχει τίποτα. Η συζήτηση είναι ακριβώς γύρω μονοθεματικά από ένα θέμα το οποίο πρέπει να χωρίσει την κοινωνία σε προοδευτική και συντηρητική, πατριαρχική και μη πατριαρχική, και πάει λέγοντας. Το ερώτημά σας είναι εύλογο. Δηλαδή, κανείς προβληματίζεται γιατί όλη αυτή η φασαρία γύρω από αυτό το θέμα, που αφορά έτσι κι αλλιώς μια μειοψηφία μέσα στην κοινωνία. Μια μειοψηφία που πρέπει να έχει δικαιώματα, αλλά να συζητήσουμε γιατί τα δικαιώματα συνεπιφέρουν και υποχρεώσεις. Δεν είναι σκέτο. Δεν υπάρχει δικαίωμα χωρίς υποχρεώσεις. Και από την άποψη αυτή μπαίνει ένα ερωτηματικό, γιατί όλη αυτή η φασαρία αυτή τη στιγμή, και γιατί ακόμα, αν θέλετε να βάλουμε και το ερώτημα, γιατί ο κύριος Μητσοτάκης, Νέα Δημοκρατία, να πούνε σε μια διαδικασία που τις φύρει αυτή τη στιγμή. Επομένως, πρέπει να σκεφτούμε λίγο περισσότερο. Κατά την άποψή μου, όλη αυτή η συζήτηση αφορά κάποιες στρατηγικότερες επιδιώξεις. Δηλαδή, αφορά κάποια μοτίβα πολιτικής επιβολής και μια ατζέντα αποσυναρμολόγησης των κοινωνιών και μιας αποκοινωνικοποίησής τους. Αυτό είναι κάτι πιο συνολικό και μπορεί να ξεκινάνε από μια ρύθμιση δικαιωμάτων των μειοψηφιών, να στο βάλουμε αυτό σε εισαγωγικά, αλλά σιγά σιγά υπάρχει μια ετσιθελική από τα πάνω επιβολή προτύπων, ταυτοτήτων, διαχωρισμών, και είναι μια αρκετά επιθετική προκλητική επίδειξη προτεραιοτήτων, ακόμα και όταν η κοινωνία ίδια απορρίπτει αυτές τις ρυθμίσεις. Και στην Ελλάδα, από ό,τι φαίνεται από όλες τις δημοσκοπήσεις, τις έρευνες κτλ., υπάρχει ένα μεγάλο ποσοστό, πολύ μεγάλο δηλαδή, που μπορεί για το θέμα του γάμου να είναι λίγο, να είναι γύρω στο 60%, αλλά για το θέμα της τεκνοθεσίας είναι περίπου στο 80%. Και επομένως νομίζω ότι υπάρχει ένα ερώτημα, γιατί το προχωράνε και γιατί το θέλουν άμεσα. Κατά τη γνώμη μου, οι ελίτ που κυβερνούν το σημερινό κόσμο θέλουν να προωθήσουν αυτές τις στρατηγικές επιδιώξεις, και μάλιστα για να μπει κανείς στις ανώτερες σφαίρες αυτού του κλαμπ,
των υπερελίτ, να το πω έτσι, πρέπει να φανεί και να δώσει εξετάσεις ότι προωθεί αυτές τις μεταρρυθμίσεις εισαγωγικά. Επομένως, ο κύριος Μητσοτάκης έχει αναλάβει ή θα ήθελε να μπει σε αυτό το κλαμπ, αλλά έχει αναλάβει για να μπορέσει να μπει, να δώσει κάποιες εξετάσεις σε όλο το πεδίο αυτής της κοινωνικής ισοπαίδωσης, θα έλεγα, ή αυτής της διάλυσης των μεγάλων ταυτοτήτων και το να υπάρξει, ας πούμε, έτσι ένας μπαξές από πολύ μικρές κατακομιτευμένες ταυτότητες, οι οποίες μονάχα καταναλώνουν και κοιτάει ο καθένας μόνο το υπερεγό του και όχι ολόκληρη την κοινωνία. Και δεύτερο, έχει και άλλα συμβόλαια να εκτελέσει, όπως είναι η πλήρης ιδιωτικοποίηση πολλών τομέων της δημόσιας ζωής ή της οικονομικής ζωής, και ακόμα μεγαλύτερο ένα άλλο συμβόλαιο, που είναι το συμβόλαιο, να το πω έτσι, μαζί με την Τουρκία, να προωθηθεί μια συμφωνία που να παραχωρεί αρκετά ζητήματα και θέματα της εθνικής κυριαρχίας της χώρας στο όνομα της συνεκμετάλλευσης. Εδώ γίνεται μια συζήτηση για τα δικαιώματα. Και την ίδια στιγμή που γίνεται η συζήτηση για τα δικαιώματα, ακούμε το δικαίωμα στο γάμο των ομοφύλων, ακούμε για το δικαίωμα του Ισραήλ να αμήνεται, ακούμε για το δικαίωμα των Αμερικάνων και των Άγγλων να υπερασπίζουν την ελευθερία της ναυσιπλοείας σε άλλα χωρικά ύδατα, οπουδήποτε στη γη, και να βομβαρδίζουν. Ακούσαμε για ανθρώπινα δικαιώματα και την περίοδο της Ιουγκοσλαβίας και του βομβαρδισμού της Ιουγκοσλαβίας. Άρα σήμερα η συζήτηση περί ανθρωπίνων δικαιωμάτων είναι μια σημαία της δυτικής παγκοσμιοποίησης, και πρέπει να δούμε ότι την ίδια ώρα που μιλάνε για αυτά τα δικαιώματα, καταπατούν πολλοί, κατακρεουργούν και τα ατομικά δικαιώματα, αλλά και τα κοινωνικά δικαιώματα. Δηλαδή, όταν μας παρακολουθούν από παντού, όταν δεν μπορούμε να ορίσουμε το αν θα κάνουμε ή θα κάνουμε ένα εμβόλιο, αλλά είναι υποχρεωτικό, όταν δεν έχουμε δικαίωμα ούτε καν να εκφραζόμαστε στο Facebook ή στα μέσα δικτύωσης και μας παίρνουν πρόστιμα για αυτό το πράγμα ή μας επιβάλλονται ποινές, για να πω για τα πιο απλά πράγματα, ή στα κοινωνικά δικαιώματα, ποια υγεία, ποια παιδεία, ποια εργασία, ποια αυτά, τα έχουν ανατινάξει όλα και μιλάνε τάχα για τα ανθρώπινα δικαιώματα. Κάπως έτσι το ερμηνεύω εγώ όλο αυτό που με ρωτήσατε. Και αυτό περισσότερο έχει σχέση, που περιγράφεται ότι μιλάνε για κάποια δικαιώματα, με το φαντασιακό μιας κοινωνίας που υποτίθεται ότι είναι ενώ δεν είναι, διότι εδώ ο διαχωρισμός είναι οι έχοντες και οι κατέχοντες, το είπατε εσείς, υπερελίτ, super power. Εντάξει, οι υπόλοιποι μη έχοντες δεν έχουν να ζήσουν, όχι να συζητήσουν αυτά που θέλει υπερελίτ. Βεβαίως, έτσι είναι όπως το λέτε, και ακόμα θα έλεγα ότι αν αφαιρέσουμε τους οικογενειακούς δεσμούς από το 2010 ως τα σήμερα, δεν μπορούμε να εξηγήσουμε πως το πιο φτωχό κομμάτι μπόρεσε να τα βγάλει όπως τα έβγαλε πέρα και να μην καταστραφεί και να μην υποβαθμιστεί πάρα πολύ. Θυμόμαστε ότι μέσα σε κάποια νοικοκυριά από τη σύνταξη του παππού ή της γιαγιάς έμπαινε ένας κάποιος μισθός ή κάποιο εισόδημα μέσα στα σπίτια, όταν η ανεργία ήταν στο 27%. Ξέρουμε καλά ότι το λένε, χωρίς το να έχεις κάποια βοήθεια από το χωριό ή από κάπου αλλού και τα λοιπά, ή να υπάρχουν κάποιοι οικογενειακοί δεσμοί, δεν μπορεί να ερμηνευτεί το πώς ζει κανείς με έναν υποκατώτατο μισθό ή με έναν βασικό μισθό ή με μια πεθήμερη τετράωρη σύμβαση σε κάποιο σούπερ μάρκετ, και αυτό με μέθον για να μπορέσεις να βρεις αυτή τη δουλειά. Επομένως, θέλω να πω ότι παρόλο που και μέσα στις οικογένειες υπάρχουν πάρα πολλά προβλήματα και υπάρχει και μια κρίση που τη βλέπουμε με όλα αυτά που ακούμε κάθε μέρα, είτε με δολοφονίες, είτε με βία, είτε με οτιδήποτε τέτοια πράγματα, παρόλα αυτά η οικογένεια παραμένει ένα κύτταρο που ο μικρός άνθρωπος, δηλαδή μόλις γεννιέται, βρίσκει μια θαλπορή, μια ζεστασιά, μια αγάπη, και αργότερα σιγά σιγά μια φροντίδα, μια ελεγγύη κτλ., που σήμερα αυτή η πολιτεία και αυτή η κοινωνία δεν μπορεί να τα προσφέρει, ενώ θα έπρεπε η πολιτεία και η κοινωνία, δηλαδή δεν είναι ατομικό θέμα το πώς επιβιώνει ο άνθρωπος, είναι και κοινωνικό ζήτημα, και αυτό όταν λείπει τελείως, αυτοί οι οικογενειακοί δεσμοί έχουν μια σημασία. Με αυτή τη βία επίθεση, να το πω έτσι, γύρω από το θέμα των ταυτοτήτων, των φύλων και αυτά και τα λοιπά, που λένε δεν είναι δύο φύλα, είναι όσα θέλεις, όσα γουστάρεις, όσα νομίζεις, πάει να γίνει αυτή η αποκοινωνικοποίηση που σας είπα και η αποσυναρμολόγηση των κοινωνιών, γιατί αυτό βοηθάει πάρα πολύ το να κερδίζουν ακόμα περισσότερο
κάποια πολύ μεγάλα συμφέροντα. Κύριε Ρινάλντι, θα έρθω στη μεγάλη εικόνα γιατί με ενδιαφέρει. Έχετε, κατά τη γνώμη μου, διατυπώσει το τελευταίο διάστημα ίσως μία ανάλυση για τη νέα εποχή που δεν την πολύ ακούμε. Όμως θέλω να μείνω λίγο στην πατρίδα μας. Με ποια έννοια? Το έχετε περιγράψει άλλωστε κι εσείς. Ότι υπάρχει εδώ ένα περίεργο. Ενώ η χώρα βρίσκεται σε υπαρξιακό κυριολεκτικά πρόβλημα, οι πολίτες το αντιλαμβάνονται. Υπαρξιακό στην καθημερινότητα. Υπαρξιακό στην ακρίβεια. Υπαρξιακό στη διεύρυνση της φτώχειας. Υπαρξιακό στις ανισότητες. Ακόμη και μέσα στις πόλεις, ακόμη και μέσα στα χωριά. Υπαρξιακό, αν θέλετε, ακόμη και για αυτό που είπατε, τον πυρήνα της κυριαρχίας της. Είπατε για την ατζέντα της κυβέρνησης. Γιατί βλέπετε το άλλο πολιτικό σύστημα να είναι αλλού? Στην ίδια ατζέντα είναι. Δεν είναι ερώτημα αυτό? Ναι, νομίζω ότι πρέπει να δούμε όχι απλά τι κάνει μια κυβέρνηση ή ένα κόμμα που μπορεί να έχει ένα 41% και να νιώθει αλαζονικά ότι τώρα μπορεί να κάνει και να προωθήσει οτιδήποτε. Εγώ νομίζω ότι πρέπει να δούμε ότι ζούμε σε ένα νέο είδος καθεστώτος από το 2010 και τα μνημόνια στη χώρα, και υπάρχει ένα συστημικό μπλοκ το οποίο, παρά τις διαφορές που μπορεί να υπάρχουν, που είναι επιμέρους διαφορές, σε κρίσιμες στιγμές έχει συνταχθεί όλο μαζί και δεν έχει μεγάλη διαφωνία αναμεταξύ του. Θυμίζω ότι το τρίτο μνημόνιο ψηφίστηκε και από τα τρία κόμματα και από ένα-δύο ακόμα μικρότερα κόμματα. Ψηφίστηκε το τρίτο μνημόνιο με 225 βουλευτές, δηλαδή μεγάλος αριθμός. Ο ΣΥΡΙΖΑ μόνος του δεν μπορούσε να το περάσει γιατί είχε φύγει μια πολύ μεγάλη ομάδα βουλευτών του εκείνο το καλοκαίρι. Και μοιάζει σαν να βάζει ο καθένας να δίνει σωληνάκια, να το πω έτσι, διάσωση στον άλλον όποτε χρειαστούν. Αυτά τα βλέπουμε και με την επιστολική ψήφο σήμερα, τα βλέπουμε και με το γάμο των ομοφύλων, το βλέπουμε πιθανά και σε άλλες πιο σημαντικές. Αυτά μπορεί να μοιάζουν με πρόβες για μεγαλύτερα πράγματα. Και θέλω να πω ότι από αυτό που είπατε, τονίζω τη λέξη υπαρξιακό, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό. Εγώ νομίζω ότι υπάρχει ένα υπαρξιακό πρόβλημα της ίδιας της χώρας, στη τροχιά του 21ου αιώνα. Δηλαδή, τι θα είμαστε το 2030 ή το 2040 σαν χώρα, σαν επικράτεια, σαν κοινωνία, σαν οντότητα κρατική? Σε αυτό είναι δύσκολο να δώσει κανείς μια απάντηση και να το προεξοφλήσει. Και αυτό που αντιλαμβάνεται ο πολίτης, ο μέσος πολίτης, ο απλός πολίτης, είναι ότι δεν πάμε στο 30, ας πούμε, για το 24. Μάλλον το 24 θα ήταν πιο δύσκολο από το 23. Ενώ όλοι θα εύχονταν να ήταν καλύτερο το 24 από το 23. Ήταν μια πολύ άσχημη χρονιά το 23 με όλα αυτά που ζήσαμε. Αλλά αυτό θέτει κάποιες άλλες προϋποθέσεις που δεν υπάρχουν σήμερα. Προϋποθέσεις νέας συνείδησης, ανάτασης του πολίτη και του κόσμου, κάποιο εγχείρημα που να είναι σημαντικό και να μην μοιάζει με τα ίδια αυτού του κομματικού πολιτικού συστήματος που σας έλεγα πριν. Mm-hmm. Ο κόσμος νιώθει ότι τα χαρτιά είναι σημαδεμένα, νιώθει όμως και ότι είναι ανήμπορος να κάνει κάτι. Δηλαδή ότι ό,τι και να έκανε δεν του φέρε κάποια αποτελέσματα, ή του φέρε λίγα αποτελέσματα ή πολύ μικρά αποτελέσματα. Τώρα περιμένει ή πρέπει να προσαρμοστεί για να μπορέσει να επιβιώσει. Να πω μια άλλη κουβέντα με το υπαρξιακό. Υπάρχει ένα τεράστιο πρόβλημα επιβίωσης για ένα πολύ μεγάλο μέρος του πληθυσμού. Το 80% δηλώνει ότι δεν τα βγάζει πέρα οικονομικά, δεν μπορεί να πληρώσει τους λογαριασμούς του, δεν έχει χρήματα, πάει στο σούπερ μάρκετ και τρομοκρατείται, είναι τόπος τρομοκράτησης το σούπερ μάρκετ. Και νομίζω ότι θα έπρεπε το 24 να είναι μια χρονιά, να το πω, μιας νέας συνείδησης, μιας επίγνωσης των προϋποθέσεων που χρειάζονται για να αλλάξουν κάπως τα πράγματα, και ακόμα αν μπορούν να μπουν και βάσεις κάποιων νέων εγχειρημάτων που να είναι πραγματικά η φωνή του κόσμου. Λείπει κάτι που να είναι, πώς να το πω, να είναι αξιοπρεπές και να εκφράζει τη φωνή του κόσμου. Επειδή είναι λογικό το ερώτημα και πού σταματάει αυτός ο πάτος, επειδή το υπονοήσατε προηγουμένως μιλώντας για σωληνάκια και ότι τελικά οι δίθεν διακριτές των κομμάτων μου το γράφουν εδώ και ακροατές ακούγοντάς σας, κύριε Ρινάλντι, αποδεικνύεται ότι είναι συγκοινωνούντα δοχεία. Και επειδή είπατε ότι όλα αυτά μπορεί να είναι και πρόβες, το σε στηρίζω όταν ζορίζεσαι, με στηρίζω όταν ζορίζομαι, ανάλογα με το ποιος ασκεί την εξουσία, θέλω να μείνω σε ένα κομβικό για το οποίο έχετε γράψει. Κοιτάξτε, μετά την περίφημη συμφωνία των Αθηνών, δηλαδή σας γιώνω πλήρως,
δεν τρέχει τίποτα από την από εδώ πλευρά. Από την από εκεί πλευρά τρέχει, και εννοώ για το σύστημα του τουρκικού πολιτικού κατεστημένου και της οικονομικής ελίτ. Και παρατρέχει, μας το λένε με κάθε τρόπο. Άρα το 24 αισθάνεστε ότι μπορεί να είναι και η χρονιά μιας καταληκτήριας συμφωνίας σε βάρος μας? Να πω λίγο τη σκέψη μου. Πιστεύω ότι αυτό είναι στην ατζέντα και έχει μια προτεραιότητα. Η προτεραιότητα στην ατζέντα δεν μπαίνει από την ελληνική κυβέρνηση, μπαίνει από την πρεσβεία την αμερικανική, μπαίνει από τις βασικές ευρωπαϊκές χώρες, και αυτές νοιάζονται πάρα πολύ να κρατηθεί η Τουρκία στο εκρεμές που ταλανίζεται, να το πω έτσι, επιλέγει για να κάνει καλύτερα τα παζαρέματά της, να διατηρηθεί όσο δυνατόν περισσότερο προς τη Δύση. Από αυτή την άποψη δεν μπορεί να τραβηχτεί η Τουρκία προς τη Δύση χωρίς να της γίνουν σημαντικές παραχωρήσεις στα βασικά επεκτατικά της σχέδια, και το δηλώνει, το είπε και προχθές άλλωστε ο Ερντογάν ξανά, μίλησε για τη γαλάζια πατρίδα, του Αιγαίου, της Ανατολικής Μεσογείου κλπ. Δηλαδή δεν αφήνει καθόλου πίσω οποιασδήποτε βλέψεις έχει επεκτατικές. Για το Αιγαίο είναι ο 25ος παράλληλος, και ό,τι υπάρχει μέχρι τον 25ο παράλληλο στο μυαλό του Ερντογάν αλλά και της τουρκικής ελίτ είναι τουρκικό. Τώρα από εκεί και πέρα το πώς θα φτάσουμε, να γίνει πρώτα αποστρατικοποίηση, μετά να γίνει δορυφοροποίηση, να μπουν οικονομικά συμφέροντα, να αγοραστούν μαρίνες, να πάρθουν ξενοδοχεία, να πηγαίνουν περισσότεροι Τούρκοι τουρίστες, να υπάρξει ένας εθισμός ότι με αυτό το τρόπο λίγο κάνουμε δουλειά, ότι τέλος και τα ψαράδικα και όλοι οι αλληλεία να περνάει στα χέρια, να το πω έτσι, αυτές τις περιοχές στα τουρκικά, στις τουρκικές επιχειρήσεις, και σιγά σιγά να πάρουμε και λίγο κάποιους ραδιοσταθμούς, να πάρουμε κάποιους τηλεοπτικούς σταθμούς, να πάρουμε και καμιά δυο ποδοσφαιρικές ομάδες. Τι να πάρουμε, κύριε Ρινάλντι μου, συγγνώμη που σας διακόπτω. Αυτή είναι μια δορυφοροποίηση που συντελείται. Κύριε Ρινάλντι, συγγνώμη που σας διακόπτω. Τι τα βλέπω, γίνονται και προπονητές παίρνουμε και μετόχους έχουμε. Προσγειωθήκαμε στις 7 Δεκέμβριου. Και κοινά άρθρα γράφουν τώρα η Ναυαρχίδα από τη μία καθημερινή κοιναβαρχίδα. Τώρα την ξεχάσαμε. Της προπαγάνδας και της προβακάτσιας η Μιλιέ, τώρα την ξεχάσαμε. Τώρα είναι ναυαρχίδα σοβαρού τουρκικού τύπου. Κοινά άρθρα. Καλά, την Κυριακή είχαμε, θα το πω, αλλαξοβασιλίκια. Θέλω να θυμίσω όμως ότι πριν μερικούς μήνες ο κύριος Μητσοτάκης μίλησε ότι μπορεί να φτάσουμε σε μια συμφωνία που να εμπεριέχει κάποιες υποχωρήσεις σε κάποιες θέσεις από τις οποίες εμείς ξεκινάμε τη συζήτηση. Αυτό πολιτικά λέγεται μασάζ, προετοιμασία του εδάφους για παραχωρήσεις σημαντικές. Επομένως, επειδή με ρωτήσατε αν το 24 θα είναι μια τέτοια χρονιά, πολιτικά μιλώντας, στην ατζέντα έχει μια προτεραιότητα αυτό, και μιλάνε μέχρι και ένα όριο μέχρι τέλη Ιουνίου να έχουν προχωρήσει πολύ κάποιες συμφωνίες. Γίνεται λόγος ακόμα και για να προταθεί από την Τουρκία μια κίνηση σαν ένα σύμφωνο μη επίθεσης, να κάνουν κάποια μεγάλη κίνηση, να βγάλουν την αποβατική στρατιά από τα παράλια, να την πάνε κάπου αλλού, να κάνουν κάποιες κινήσεις έτσι πιο φαντασμαγορικές και να δείξουν ότι υπάρχει ένα καλό κλίμα. Αλλά στην ουσία, είτε με το κάζους μπέλι, είτε με την απειλή πολέμου, είτε με τις διεκδικήσεις και το επεκτατισμό που κάνουν, είτε με τις συμφωνίες που κάνουν με Λιβύη ή με άλλες χώρες, δημιουργούν τετελεσμένα, παίρνουν αυτά που θέλουν. Να μην ξεχνάω και το Κυπριακό, έτσι, που πάνε να κάνουν μια αναγνώριση στους ευρωκράτους από μια σειρά από χώρες, και ήδη το έχουν λίγο πολύ αποδεχτεί και όλοι οι Ευρωπαίοι αυτό το πράγμα. Είναι υποκριτές δηλαδή η Ευρωπαϊκή Ένωση, η Αγγλία που έχει φύγει από την Ευρωπαϊκή Ένωση, αν είναι ανοιχτά φιλοτουρκική στάση, η Γερμανία τα ίδια. Δηλαδή θέλω να πω ότι έχουμε ένα συσχετισμό που είναι σε βάρος μας, σε γενικές γραμμές, είναι υπέρ της Τουρκίας. Η Τουρκία έχει δύναμη, νιώθει ότι έχει δύναμη και ξέρει ότι μέσα από το παζάρι μπορεί να πάρει πράγματα. Οι δικές μας ελίτ τώρα έχουν αποδεχτεί και τη δορυφοροποίηση, έχουν αποδεχτεί και το ότι θα δώσουν κάποια πράγματα. Απλά αυτό που παίζει ρόλο για αυτές είναι πώς θα παρουσιαστεί εσωτερικά όλο αυτό το πράγμα. Γιατί νομίζω ότι υπάρχουν κάποιες κόκκινες γραμμές ενός πατριωτισμού μέσα στον ελληνικό πληθυσμό που δεν μπορεί, ας πούμε, ένα μεγάλο ξεπούλημα να το καταπιεί με ένα πολύ έτσι, με ένα ομό τρόπο, με ένα πολύ κοινικό τρόπο. Πρέπει να πλασαριστεί και να εμφανιστεί
και σαν επιτυχία, σαν ανάπτυξη, σαν οικονομική ένεση για όλα, για όλους, ότι τώρα θα έρθει χρήμα, θα ζήσουμε καλύτερα και τέλος πάντων, αδερφοί, δεν πάμε σε πόλεμο, θα πάμε, πρέπει να συγκατοικήσουμε με τον γείτονα, σχεδόν ο γείτονας να αρπάξει 3-4 οικόπεδα, μπαλκόνια, λιμάνια, πράγματα, οτιδήποτε μπορεί να πάρει από τη δικιά μας κυριαρχία. Θα χάσουμε κάποια, αλλά τέλος πάντων κάπου θα το ισορροπήσουμε. Και νομίζω ότι μέσα στο 24 παίζονται τέτοια πράγματα. Άρα οι συνενέσεις σε ίσονο σημασία ζητήματα που διατρέχουν όμως οριζόντια το πολιτικό σύστημα μπορεί να είναι πρόβα τζενεράλε για το πώς θα εμφανιστεί η εθνική πολιτική ελίτ ενώπιόν μας με ένα τέτοιο ενδεχόμενο. Ναι, εγώ βλέπω κάποιες τέτοιες τάσεις να υπάρχουν, δηλαδή συνομιλεί και ο Κασελάκης και ο Μητσοτάκης με τον απόδημο ελληνισμό, με το Πατριαρχείο, με χώρους δηλαδή που έχουν σχέση με την αμερικάνικη πολιτική, με την πρεσβεία, με αυτά κτλ. Λέγονται κάποια μισόλογα, μιλούσαν ανοιχτά για πρέσπες του Αιγαίου λίγο καιρό πριν, τώρα τάχα μιλάνε για πατριωτική αριστερά για να ευνουχίσουν και να ρεζιλέψουν ακόμα και αυτόν τον όρο δηλαδή σήμερα. Και νομίζω ότι είναι όλοι έχουν μια ειδική πληροφόρηση για το πώς πρέπει να προχωρήσει η ατζέντα. Δηλαδή οι κορυφές των τριών συστημικών κομμάτων είναι πληροφορημένες αρμοδίως από τους ανώτατους διπλωματικούς ακόλουθους που έχουν, από τις πρεσβείες με τις οποίες έχουν τακτική επαφή και ενημερώνονται, από τα ταξίδια που κάνουν στο εξωτερικό, από το όταν πάνε σε κάποιες λέσχες Bilderberg ή σε άλλα φόρα διεθνή, τώρα Davos αυτά κτλ. Πέρα από το τι συζητάνε ή τι μπορεί να λέγονται έτσι και να φλιαρούν για κάποια γενικά θέματα, υπάρχουν και ειδικές συνεννοήσεις και πράγματα που δουλεύουν. Οι διερευνητικές επιτροπές ή επιτροπές πολιτικού διαλόγου με την Τουρκία φουλάβουν και δουλεύουν. Η κυρία Παπαδοπούλου, υπουργός εξωτερικών, δεν έχει σταματήσει καθόλου να δουλεύει και να προετοιμάζει το έδαφος για όλα αυτά που λέμε. Και πιστεύω ότι όλες αυτές, να το πω έτσι, οι συνενέσεις για διάφορα θέματα τα οποία αν υπήρχε μια αντιπολίτευση δεν θα ψήφιζε μαζί με τη Νέα Δημοκρατία διάφορα πράγματα σήμερα. Βλέπουμε ότι παρόλα αυτά υπάρχουν οι διάβλοι για τη συνένεση και όταν θα έρθουν τα δύσκολα, τα μεγάλα θέματα, εκεί θα φανεί και η ανθεκτικότητα, να το πω έτσι, είτε των ηγεσιών είτε και των ίδιων των κομματικών σχηματισμών, γιατί μπορεί να προκαλέσουν αυτά τα θέματα μεγάλους τριγμούς στην πολιτική ζωή. Δεν θα είναι μικροί οι τριγμοί αν τα πράγματα δεν προχωρήσουν με ένα τέτοιο τρόπο συνενετικό. Και θέλω να σας θυμίσω, επειδή μιλάμε για πολιτική, πριν τις εκλογές, πριν καταγραφτεί το 41-20, γινόταν πολλή συζήτηση για κυβερνήσεις συνεργασίας. Αυτό το σενάριο δεν ήταν σενάριο μόνο των ελληνικών κομμάτων. Ήταν ένα σενάριο που είχαν και η Ευρωπαϊκή Ένωση αλλά και η Αμερικάνικη Πρεσβεία και απλά μετατέθηκε αυτό το σενάριο, να το πω έτσι, στο χρόνο, γιατί καταγράφτηκε αυτό το αποτέλεσμα, υπήρξε η κατάρρευση του ΣΥΡΙΖΑ και έτσι ήταν ανενόχλητος κάπως και έπρεπε να προχωρήσουν ξανά για ένα διάστημα και με τον κύριο Μητσοτάκη ξανά στην Πρωθυπουργία. Αλλά νομίζω ότι αυτά τα σχέδια και οι κυβερνήσεις εθνικής ενότητας, συνεργασίας, αυτά κτλ. Υπάρχουν κάθε φορά στο τραπέζι, υπάρχουν στα συρτάρια αν χρειαστεί. Τώρα θα σας πάω σε λίγο μεγαλύτερο κάδρο και αφήνω για το τέλος τη νέα εποχή. Λέει εδώ ο φίλος Μονίκος, καλημέρα στον κύριο Ρινάλντι. Στην Πολωνία, πριν λίγες μέρες, η νέα φιλοευρωπαϊκή σε εισαγωγικά κυβέρνηση επικαιροποίησε την ομολογία της προηγούμενης που αφορά στην επιστράτευση επί το αυστηρότερο με μεγάλες ποινές και μικρούς χρόνους ανταπόκρισης. Την ίδια στιγμή η Bild φέρνει στη δημοσιότητα απόλυτο έγγραφο του γερμανικού ΓΕΘΑ που αναφέρεται σε αναπόφευκτη σύγκρουση ΝΑΤΟ-Ρωσία το 25, σε συνδυασμό με ό,τι άλλο συμβαίνει στη Μέση Ανατολή και το σφαγείο της Λωρίδας της Γάζας, στην Ερυθρά Θάλασσα, στην Ασία και δεν είναι μόνο η Βόρειο Κορέα, λέει, είναι η Ταϊβάν τώρα. Ποια είναι η οπτική του, πάμε σε παγκόσμια σύγκρουση και ποια είναι τα βαθύτερα αίτια που οδηγούν εκεί? Μάλιστα, δεν είναι εύκολο αυτά τα θέματα. Παρόλα αυτά μπορώ να σημειώσω τα εξής πράγματα. Πρώτο, υπάρχει μια έντονη τάση προς το πόλεμο, δηλαδή δεν είναι κάτι που είναι έξω από τη λογική των μεγάλων επιτελείων ή και τη λογική των πραγμάτων έτσι όπως προχωράμε.
έχουμε μια τεράστια δύση της δύσης, δηλαδή χάνει και υποχωρεί η αμερικάνικη και η δυτική ηγεμονία με τον τρόπο που είχε από το 90 και ύστερα στον κόσμο. Αναδύονται άλλα κέντρα αρκετά δυνατά, έτσι, όπως είναι η Κίνα, η Ρωσία, η Ινδία. Αυτά τα κέντρα οπωσδήποτε ζητάνε ένα νέο, να το πω έτσι, συσχετισμό, να καταγραφτεί ένας νέος συσχετισμός παγκόσμιος. Αυτό δεν θα γίνει με λουκουμόσκον ή με ησυχία, θα γίνει με ένταση του ανταγωνισμού και πιθανά με πολέμους. Και αυτή τη στιγμή ήδη έχουμε τρία πολύ ενεργά μέτωπα πολεμικά ανοιχτά. Το ένα είναι το ουκρανικό στην καρδιά της Ευρώπης. Το άλλο είναι στη Μέση Ανατολή και το βλέπουμε ότι μπορεί να πάρει να κλιμακωθεί και σε μια πολύ ευρύτερη περιοχή. Και ένα τρίτο είναι η Βόρεια Αφρική, που και αυτή είναι μέσα σε μια τέτοια κατάσταση. Δεν αφήνω τελείως την περιοχή της Νοτιοανατολικής Ασίας, παρόλο που μας είναι λίγο μακριά και έτσι δεν την πολύ συζητάμε, αλλά είναι και εκεί. Επομένως, μιλάμε πρώτο ότι υπάρχει η τάση για πόλεμο. Και μάλιστα είναι διεθνοποιημένοι πόλεμοι, δεν είναι πόλεμοι που γίνονται ανάμεσα σε δύο χώρες και το είναι ανάμεσα σε μεγάλα μπλοκ. Δηλαδή, έχουμε ένα πόλεμο Ρωσίας με ΝΑΤΟ. Δεν είναι μικρό γεγονός. Ήδη είναι ένας μεγάλος πόλεμος αυτός, αν θέλουμε να τον ορίσουμε. Αλλά γίνεται με ένα περίεργο τρόπο, χερσαίο, χωρίς άμεση ανάμειξη των νατοϊκών δυνάμεων άμεσα. Αυτό όμως μπορεί να ξεπεραστεί σε λίγο καιρό και να κλιμακωθεί. Αυτό που είπατε για την Πολωνία είναι πολύ σημαντικό. Η Πολωνία είναι άμεσα μια χώρα η οποία εξοπλίζεται από τους Αμερικάνους και παίζει ένα δικό της ρόλο και θα παίξει ένα ρόλο χωροφύλακα και μπορεί και προβοκάτορα μέσα στα ευρωπαϊκά πράγματα. Η Γερμανία έχει ένα πρόγραμμα θηριώδες για τον εξοπλισμό της, γιατί καταλαβαίνει ότι μπορεί να ήταν οικονομική δύναμη, αλλά χωρίς στρατιωτική ισχύ δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Επομένως, θα στρατηγοποιείται περισσότερο. Και θέλω να πω ότι έχουμε και μια στρατηγικοποίηση και μια αύξηση των δαπανών για τους εξοπλισμούς σε όλες τις χώρες ανεξαιρέτως. Και στην Ευρώπη έχουμε και μια μορφή φασιστικοποίησης, με την έννοια ότι καταργούνται με τις καταστάσεις έκτακτης ανάγκης και με διάφορες νομοθεσίες κτλ. Μια σειρά από δικαιώματα που υπήρχαν και η Ευρώπη που ξέραμε κάποτε δεν υπάρχει σήμερα. Δηλαδή. Άλλου τύπου λέτε δηλαδή φασιστικοποίηση, διότι από τη μια είναι το ορατό. Προχθές Κυριακή δεν ξέρω σε πόσους παλιότερων γενών ξυπνήσαν μνήμες ή ανατρίχιασαν, γιατί κάποιοι λένε ότι το σημερινό αντισυστημικό δεν έχει σχέση με το φασισμό. Ναι, αρκούσανε μερικές χιλιάδες Ιταλοί στη Ρώμη να σηκώνουν τη δεξά και να κάνουν το φασιστικό χαιρετισμό, για να καταλάβουμε ότι η Ευρώπη δεν έχει αλλάξει και πολύ. Είναι έτσι όπως το λέτε, αλλά εγώ νομίζω ότι αυτή τη στιγμή η Ευρώπη κινδυνεύει περισσότερο από αυτό που θα λέγαμε ακραίο κέντρο. Το οποίο είναι... Το ακραίο κέντρο φασιστικοποιείται και όχι τόσο από φασιστικές ομάδες ή ακροδεξιά σχήματα. Δηλαδή από πάνω κατευθείαν από τον κεντρικό έλεγχο. Βέβαια, δηλαδή όταν ο Μακρόν ψηφίζει νόμο ότι θα μπορεί να παρακολουθεί τους πάντες και τα πάντα, δηλαδή αυτό τι είναι. Είναι μια νομοθεσία δηλαδή που καταργεί συντάγματα, πράγματα, ελευθερίες ατομικές, αυτά και τα λοιπά. Και αυτά περνιούνται και στην Ευρώπη από την Κομισιόν και θα γίνουν νόμοι σε ολόκληρη την Ευρώπη. Όταν η Παλαιστινιακή σημαία θεωρείται παράνομη και δεν μπορεί να ανεμίσει κανείς και τον συλλαμβάνουν ή τρώει πρόστιμα ή κατάσχονται οι Παλαιστινιακές σημαίες με ένα τέτοιο τρόπο. Όταν διώκονται όσοι έχουν μια φιλοπαλαιστινιακή ή μια κριτική στο Ισραήλ, πανεπιστημιακή, δάσκαλη, διανοούμενη. Δείτε τι γίνεται στην Αμερική για αυτό το θέμα. Αλλά αυτά γίνονται και στην Ευρώπη δηλαδή. Απολύονται σκητσογράφοι, γίνονται αυτά και τα λοιπά. Αυτά δεν γίνονται με όργανο, να το πω έτσι, φασιστικές ή ακροδεξιές κυβερνήσεις. Γίνονται με τους κανονικούς θεσμούς τους ευρωπαϊκούς, με τις κυβερνήσεις που είναι από χριστιανοδημοκράτες ή σοσιαλδημοκράτες, από σοσιαλιστικά και δεξιά κόμματα, από αυτούς που κυβερνάνε σήμερα την Ευρώπη. Εγώ εκεί το εντοπίζω περισσότερο, δηλαδή, και όχι τόσο στο φόβο ή στην άνοδο, να το πω έτσι, ακραίων φασιστικών στοιχείων. Όχι πως δεν μεγαλώνει η ακροδεξιά. Δείτε τι έγινε στη Σουηδία, δείτε τι γίνεται στην Αργεντινή κτλ. Είναι φυσιολογικό αυτό το πράγμα. Μπροστά σε όλη αυτή την κατάσταση που δημιουργείται δεν υπάρχει μια εναλλακτική προοδευτική. Οπότε ένας χώρος που πλήττεται από όλα αυτά που γίνονται στρέφεται
σε μια τέτοια συντηρητική κοινωνική τοποθέτηση και ακολουθεί τέτοιες φωνές που μετά αποδεικνύει ότι αυτές οι φωνές δεν έχουν πολύ μεγάλη διαφορά από το ακραίο κέντρο. Σας θυμίζω ότι η Μελώνη στην Ιταλία. Η Μελώνη στην Ιταλία ήταν πολύ σκληρή υποτίθεται και μετά έχει γίνει υπερνατοϊκή, έχει γίνει αρνάκι τελείως και προωθεί οτιδήποτε είναι... Έχει απλά κάποιες διαφορές με τη Γερμανία στο θέμα το μεταναστευτικό. Άρα το κέντρο, λέτε, κινεί και τα άκρα που ενδεχομένως κάποια στιγμή ναι, να τα χρειάζεται. Ναι, ναι, να εγώ τα... βλέπω κάπως έτσι τα πράγματα. Λέει εδώ ο φίλος, ο άλλος Νίκος, αυτός από τη Ρόδο. Καλημέρα, λέει κύριε Ριναλντι, στα όσα εξαιρετικά αναλύεται. Μήπως τελικά η δυτική οντότητα δεν έχει άλλο τρόπο να υποστηρίξει τις τόσο πολυέξοδες παρεμβάσεις και αντιπαραθέσεις της εκτός από το να απορριθμίσει τις ίδιες κοινωνίες της για να αντλήσει έτσι οικονομικούς πόρους? Και αυτό που ζούμε από τα πιο απλά που συζητάγατε περί γάμων μέχρι τα πιο σύνθετα είναι αυτό στην ουσία. Ναι, έχει πολύ δίκιο ο ακροατής που κάνει αυτή την επισήμανση. Νομίζω ότι αυτό συμβαίνει, δηλαδή αυτές οι πολύ δυνατές, να το πω έτσι, οι ελίτ της Δύσης που νιώθουν ότι χάνουν έδαφος, στρέφονται και επιτίθονται στο εσωτερικό των κοινωνιών τους με μια μανία, να το πω έτσι, για να μπορέσουν να δημιουργήσουν ένα τέτοιο τοπίο που να τους επιτρέπει μια ακόμα μεγαλύτερη κερδοφορία, γιατί αυτός είναι ο στόχος τους κάθε φορά, αλλά και μια επιβολή για να μπορέσουν να ανταγωνιστούν με τα άλλα κέντρα και άρα να φτάσουμε και σε καταστάσεις ακόμα και πέρα από οικονομικό πόλεμο και σε πραγματικές στρατιωτικές εμπλοκές, γιατί στο τέλος δια της ισχύως λύνονται αυτά τα θέματα σε πολλές περιοχές. Αυτό που θέλω όμως να τονίσω που έχει σχέση λίγο με τα προηγούμενα, ναι, είναι ότι η χώρα μας βρίσκεται μέσα σε ένα τρίγωνο, σκεφτείτε Ουκρανία, Βόρεια Αφρική, Μέση Ανατολή, Τουρκία, και είμαστε σε ένα επίκεντρο, δηλαδή αυτού του τριγώνου που είναι ενεργά πολεμικά θέατρα, και θα έπρεπε να ήμασταν πάρα πολύ προσεκτικοί για το πώς δεν θα πάθουμε μεγάλες τραβές και μεγάλες νύλες μέσα από αυτή την απίστευτη νατοφροσύνη που δείχνουμε και διευκόλυνση που κάνουμε, που μας μετατρέπει σε ένα στόχο ή μας μετατρέπει, να το πω έτσι, σε ένα δεδομένο κρατικό μόρφωμα που μπορεί ακόμα και να μην εκφράσει, να μην διεκδικεί και να μην κυβερνά τη δικιά του επικράτεια και τη δικιά του κυριαρχία, μπας και τύχει μιας καλύτερης μεταχείρισης από το δυτικό παράγοντα. Και το λέω αυτό γιατί είναι πάρα πολύ επικίνδυνο, δηλαδή για παράδειγμα έχουμε κηρύξει τη Ρωσία σαν να είναι εχθρός μας. Έχουμε δώσει βάσεις απίστευτες στους Αμερικάνους που δεν είχαν πριν. Δεν είναι μόνο η Αλεξανδρούπολη, η Σούδα έχει επεκταθεί πάρα πολύ και επίσης και η Ελευσίνα είναι αεροδρόμιο από το οποίο περνάνε όλα τα πολεμοφόδια που δίνουν οι Αμερικάνοι για τους Ισραηλινούς αυτή τη στιγμή. Είμαστε στο πλευρό του Ισραήλ και κηρύττουμε λίγο πολύ το πόλεμο παρόλες τις διορθώσεις που πάει να κάνει ο Μητσοτάκης στο τέλος απέναντι στον αραβικό κόσμο με τη στάση που έχουμε κρατήσει. Θέλω να πω ότι είμαστε αρκετά εκτεθειμένοι και στέλνουμε και ένα πλοίο κάτω στην Ερυθρά Θάλασσα, χωρίς να βλέπουμε δηλαδή τα δικά μας συμφέροντα μιας πιο πολυδιάστατης εξωτερικής πολιτικής και ούτε βάζοντας στοιχειώδεις όρους που θα μπορούσαμε να βάλουμε όταν είναι για κάποια, πως όταν υπάρχουν μεγάλες αναφλέξεις γύρω τριγύρω, θα έπρεπε να υπάρχουν κάποια μέτρα δικά μας, ας πούμε, για το αν λειτουργούν οι βάσεις και πώς λειτουργούν, αν εμπλεκόμαστε, δεν εμπλεκόμαστε, τι δίνουμε σαν στοιχεία, τι δεν δίνουμε. Θυμίζω και το έχετε πει πολλές φορές ότι η Κύπρος πλέον στα ανατολικά έγγραφα δεν αποκαλείται Κυπριακή Δημοκρατία. Η Κύπρος αποκαλείται, έχει το όνομα με τις συντεταγμένες. Συντεταγμένες, σωστά, σωστά. Αυτά είναι... Στην ίδια Κύπρο που κατεβάζει βαρύτατο οπλισμό στην κατεχόμενη αμόχωστο. Ακριβώς. Θέλω να πω ότι εδώ πέρα είναι... Δεν ξέρω αν είμαστε στροφοκάμιλοι που έχουμε το κεφάλι μας μέσα στην άμμο. Πιστεύω ότι είναι στο μεδούλι κάποιον ελίτ, ας πούμε, ότι εμείς θα πάμε και όπου βγει με αυτό το τρόπο και όπως τη βγάλαμε και σε άλλες ιστορικές περιόδους μπορεί να τη βγάλουμε και τώρα και τέλος πάντων δεν μας νοιάζει τι θα γίνει μετά από 5-10 χρόνια, ας πούμε, τι μπορούμε να φάμε, να πιούμε και οτιδήποτε άλλο αυτή την περίοδο.
Θέλω, έχουν εξαιρετικό ενδιαφέρον και φαντάζομαι θα τα ξαναπούμε, κύριε Ρινάλντι, εφόσον σας το επιτρέπει και ο χρόνος. Θέλω όμως πριν κλείσουμε, δεν θα τα αφήσω απ' έξω, γιατί μου έκανε εντύπωση. Ίσως είστε από τους λίγους που με πολιτικούς όρους στην Ελλάδα, το τονίζω αυτό, επιχειρεί να ανιχνεύσει αυτό το λυκόφως της νέας εποχής. Δεν θα το ανοίξω πάρα πολύ. Θα μιλήσω για αυτό το κύμα της τεχνητής νοημοσύνης. Πρέπει να πω ότι δεν είστε τεχνοφοβικός. Σπέρδω να το διευκρινίσω για όλους. Όμως μου έκανε εντύπωση ότι είστε και από τους ελάχιστους που υπενθύμησε ότι είμαστε στην εποχή του, όχι της επιστήμης, του επιστημονισμού. Δεν το ακούω από πολιτικούς αυτό. Και λέτε ότι αντί πάνω που άρχισε η αμφισβήτηση του επιστημονισμού στο 23, έρχεται αυτό το νέο κύμα με την τεχνητή νοημοσύνη να το εμπεδώσει ακόμη περισσότερο ως επιστημονισμό, διότι ούτε λίγο ούτε πολύ εμφανίζεται η θεραπεύουσα κάθε νόσο και μαλακία του πλανήτη. Έχετε δίκιο στην κριτική του επιστημονισμού. Εγώ έχω κάνει κάποιες γενικές παρατηρήσεις, δεν είμαι ειδικός, αλλά μπορώ να σκεφτώ πολιτικά και κοινωνικά γύρω από αυτά τα θέματα. Και λέω ότι αυτό που λένε τεχνητή νοημοσύνη και το 2023 προβλήθηκε πάρα πολύ, μας δώσανε και τζάμπα 2-3 προγραμματάκια να βάλουμε κάποιες ερωτήσεις, να πάρουμε κάποιες απαντήσεις κτλ. Έχει να κάνει, είναι ένα μέρος, ένα μικρό μέρος μιας πολύ πιο συνολικής αναδιάρθρωσης παραγωγικής και κοινωνικής που γίνεται στο δυτικό κόσμο, αλλά και σε αυτό το πεδίο συναγωνίζονται και οι άλλες αναδυόμενες δυνάμεις, Κίνα, Ινδία, Ρωσία κτλ. Γύρω από την τεχνητή νοημοσύνη, τα 5G και αυτά κτλ. Εκεί υπάρχει ένας μεγάλος ανταγωνισμός. Και βεβαίως το κομμάτι που μας έχει δοθεί είναι το κομμάτι που μπορεί να καταναλωθεί για εμπορικούς σκοπούς ή το κομμάτι εκείνο που θα καταργήσει πολλές θέσεις εργασίας σε πάρα πολλά επαγγέλματα. Από την άλλη πλευρά υπάρχουν κάποια κομμάτια πιο προωθημένα αυτής της τεχνητής νοημοσύνης, η λέξη νοημοσύνη είναι λαθεμένη και πάνε να μας μπερδέψουμε, τα οποία χρησιμοποιούνται στη στρατιωτική βιομηχανία και στα οπλικά συστήματα, που πρώτα χρησιμοποιούνται όλα εκεί και μετά ένα μέρος τους, αφού έχει ξεπεραστεί τεχνολογικά ακόμα περισσότερο, περνάει στο εμπόριο και στην κατανάλωση. Έτσι είχε γίνει και με το ίντερνετ, που ήταν ένα στρατιωτικό πρόγραμμα για τις διαβιβάσεις σε περίπτωση πολέμου ενός στρατού, που θα κογόντουσαν οι κεντρικές τηλεπικοινωνίες να μπορούσαν να επικοινωνούν τα διάφορα κομμάτια μεταξύ τους. Και επομένως έχουμε μία τεράστια αναδιάρθρωση μέσα στη παραγωγή με τη ψηφιακή τεχνολογία, με τα ρομπότ, με αυτά, με την αντικατάσταση του ανθρώπου κτλ. Και έχουμε και μια σειρά από αλλαγές, να το πω έτσι, στο αυτό που λένε ψηφιακό κράτος. Αποπροσωποποιούνται κάποιες διαδικασίες, δεν υπάρχουν πλέον υπάλληλοι με τους οποίους πρέπει να επικοινωνείς, αν μιλάς με μηχανές και λες 7, πατάς το 7, πατάς το 4, βάζεις μια φωνή και σου απαντάνε κάτι, μετά πρέπει να το ξανακάνεις. Παιδεύεται πάρα πολύ κόσμο αυτό. Συνδέεται με αναδιαρθρώσεις στο τραπεζικό σύστημα και τα αυτά κτλ. Και τέλος πάντων, θέλω να πω ότι αυτό όλο δεν οδηγεί σε μια καλύτερη κατάσταση. Οδηγεί σε αυτό που θα λέγαμε περισσότερο απόσπαση υπεραξία σε παγκόσμιο επίπεδο και με πολλαπλό τρόπο. Και υπάρχει μια διαφημιστική καμπάνια ότι τώρα θα έχουμε τις μηχανές της τεχνητής νοημοσύνης να μας λύσουν πάσα νόσο που λέγατε κι εσείς πριν, οτιδήποτε. Θα μας φτιάχνουν τραγούδια, θα μας φτιάχνουν έργα, θα μας φτιάχνουν θεατρικά πράγματα. Αυτά και πιθανά μάλιστα η μηχανή να πάει και πιο μπροστά από τον ανθρώπινο εγκέφαλο κτλ. Αυτά είναι διαφημιστικά πράγματα που δεν έχουν σχέση με την πραγματικότητα και θέλουν να μας κάνουν να πιστέψουμε ότι μια τεχνολογική επανάσταση ίσως είναι η λύση για τα προβλήματα που έχουμε, τη στιγμή που δεν λύνουν στοιχειώδη ζητήματα. Με πολύ λίγα χρήματα θα μπορούσαν σε παγκόσμιο επίπεδο να λυθούν πάρα πολλά σημαντικά προβλήματα που υπάρχουν, όπως είναι η πείνα, οι αρρώστιες, το νερό, οι παιδικές ασθένειες, χίλια δυο άλλα πράγματα, διατροφή, αυτά κτλ. Και μας δημιουργούν αυτή την κατάσταση.
Εγώ δεν είμαι ενάντια στην επιστημονική εξέλιξη, αλλά εδώ ακόμα και το επιστήμη, αυτό που λέγεται επίσταμε, που λέγανε παλιότερα, που είναι το εδώ έχει ξεφύγει τελείως. Δεν υπάρχει κανένας έλεγχος στο τι κατασκευάζουν, πώς το κατασκευάζουν και για ποιο σκοπό το κατασκευάζουν. Οπότε είναι μια μεγάλη συζήτηση που πρέπει να γίνει, γιατί εδώ νομίζουμε ότι με τους αλγόριθμους θα λύσουμε κοινωνικά ζητήματα. Δεν λύνονται κοινωνικά ζητήματα με τους αλγόριθμους, απλά και μόνο και με μία μηχανή. Μου λέει εδώ φίλος, σε γερμανικό πανεπιστήμιο, σε αυτά που λέει ο κύριος Ρινάλντι, λέει, έγινε μια έρευνα για να μπορέσουν να κατανοήσουν πώς τα μεγάλα γλωσσικά μοντέλα, στα οποία στηρίζεται η λεγόμενη τεχνητή νοημοσύνη, συνθέτουν και παράγουν αποτελέσματα. Έκαναν αυτή την έρευνα πάνω σε ένα σύστημα που παρήγαγε χημικές φόρμουλες για φάρμακα. Το συμπέρασμα στο οποίο κατέληξαν με σχεδόν απόλυτη βεβαιότητα ήταν ότι το μοντέλο παρήγαγε αποτελέσματα άμεσα εξαρτώμενα από τα δεδομένα με τα οποία εκπαιδεύτηκε. Με απλά λόγια, οι προγραμματιστές καθόρισαν το αποτέλεσμα μέσα από ένα πεπερασμένο εκπαιδευτικό υλικό και γνώση. Το αυτό ισχύει και για όλα τα μεγάλα γλωσσικά μοντέλα στα οποία βασίζεται η τεχνική νοημοσύνη. Ναι, αλλά ξέρετε τώρα, εδώ, επειδή μου λένε κάποιοι, άμα δεν λύσουμε άλλα προβλήματα, αυτά θα ασχολούμαστε. Προσέξτε, φίλες και φίλοι. Όταν ο αλγόριθμος γίνεται πρωταγωνιστής, το έχει πει και ο κύριος Ρινάλντι, σε πολλές διαδικασίες, αυτό που δεν έχουμε καταλάβει είναι ότι αυτό το σύστημα καταπίνει δεδομένα που και εμείς οι ίδιοι μέσα από τα κινητά μας δίνουμε με απίστευτο ρυθμό. Με λίγα λόγια, γίνεται μια συλλογική τράπεζα πληροφοριών που αυτός που την ελέγχει, στο τέλος ελέγχει τις κοινωνίες. Κάνω λάθος, κύριε Ρινάλντι? Έχετε απόλυτο δίκιο και θέλω να κάνω ένα παραλληλισμό, μπας και γίνει λίγο πιο κατανοητό το θέμα. Είναι χοντροκομμένος ο παραλληλισμός, αλλά θα το εξηγήσω λίγο. Παλιά είχαμε μία ατμομηχανή. Η ατμομηχανή για να παράξει ενέργεια και να κινηθούν οι τροχοί και τα έμβολα ήθελε κάρβουνο. Αν δεν έριχνε κάρβουνο, δεν δούλευε η μηχανή. Τώρα έχουμε κάποιους μέγα υπολογιστές, οι οποίες πρέπει να διοχετευτούν με τεράστια δεδομένα πληροφοριών, τα οποία συλλέγονται με τον τρόπο που είπατε, από το κινητό, από τον, βάζοντας ό,τι έχουν από λογοτεχνία, από παγκόσμια λογοτεχνία, από μουσικές, τα φορτώνουν με δεδομένα, με data, συνέχεια και μετά βάζουν κάποιους αλγόριθμους οι οποίοι έχουν την ικανότητα να κάνουν κάποιες συνάφειες και να συλλέγουν και να συσχετίζουν πράγματα που ο ανθρώπινο μυαλό μπορεί να κάνει πολύ χρόνο για να μπορέσει να κάνει αυτές τις σχετίσεις, και πάνω σε αυτές τις σχετίσεις βγαίνουν είτε κάποιο άλλο ποίημα, είτε κάποιο τραγούδι, είτε κάποια ζωγραφική, είτε μια εργασία που θα την αγοράσω να την δώσω σαν διπλωματική ή σαν διδακτορικό, είτε θα είναι επί παραγγελία κάποια δουλειά, κάτι κτλ. Τα οποία όμως είναι, αυτά τα έχουν μέσα τους, είναι ό,τι τους έχει δώσει ο αλγόριθμος. Αν ο αλγόριθμος δεν είναι καλά προγραμματισμένος, μπορούν να φορτώνονται και άλλοι αλγόριθμοι πάνω σε αυτά. Πάνω σε αυτό δημιουργείται μια τεράστια υπολογιστική ικανότητα, που και σε παλιότερες πιο μικρές μηχανές υπήρχε. Δηλαδή πάρτε ένα κομπιτεράκι και βάλτε του ρίζα του 2425. Θα σας το βγάλει σε μισό λεπτό. Ούτε μισό λεπτό, σε 10 δευτερολέπτου. Εμείς αν καθόμαστε να το κάνουμε, μαθαίνοντας τις ρίζες από τα μαθηματικά, θα κάναμε κάνα 20 λεπτό να λύσουμε αυτό το πρόβλημα. Οπότε υπήρχαν κάθε φορά συσκευές και μηχανές που μπορούσαν να κάνουν υπολογιστικά πολύ πιο γρήγορα. Αυτό που υπάρχει τώρα και είναι διαφορετικό από, από μια μηχανή υπολογιστική, είναι ότι μπορεί να κάνει αυτές τις συνάφειες σε διαφορετικά θέματα και να συσχετίζει πράγματα με βάση τα ερωτήματα που βάζουν. Και επομένως οι τεράστιες βάσεις δεδομένων, είτε με ατομικά στοιχεία, είτε με βιολογικά στοιχεία, είτε με ό,τι βάζω εγώ σήμερα στο Facebook και αυτά και τα λοιπά που τα συλλέγουν, έχουν μια χωρίς να πληρώσουν τίποτα, να το πω έτσι, πρώτη ύλη, κάρβουνο που το ρίχνουν μέσα και μετά μπορούν και βγάζουν κάποια συμπεράσματα, κάποια προγράμματα γύρω από αυτά τα θέματα. Και πάνε να δημιουργήσουν τη μυθολογία ότι αυτή είναι η λύση για όλα τα προβλήματα που έχουν. Εκεί όμως δεν είναι, γιατί μπαίνουν οι αλγόριθμοι με τον τρόπο που θέλουν οι ερευνητές και αυτοί που πληρώνουν τους ερευνητές και αυτοί που χρηματοδοτούν τα διάφορα προγράμματα, και αυτές είναι οι πάρα πάρα πολύ μεγάλες
πολυεθνικές μονοπωλιακές επιχειρήσεις. Αυτές που θα βρεθούν στο Νταβός αυτές τις μέρες και θα πούνε ότι χρειάζεται ο σχεδιασμός και μια γενική διεύθυνση. Και δεν χρειάζονται εκλογές. Διατυπώστε την άποψή σας με ένα κλικ και δεν χρειάζονται αλλαγές. Θα τις αποφασίζει ο αλγόριθμος τις αλλαγές στις κοινωνίες. Βεβαίως. Προς τα εκεί μας πηγαίνουν. Θέλω να αλλά μου... αυτό είναι μια αποκοινωνικοποίηση τελείως. Ο άνθρωπος είναι ζώο κοινωνικό που πρέπει να συμμετέχει, έλογο ζώο, άνθρωπος ο οποίος σκέφτεται, έχει προσέξει αυτά που δεν έχει, έχει μια συνέστηση, έχει αισθήματα, έχει συναισθήματα κτλ. Αυτά το μηχάνημα δεν βοατάχει και κανένας αλγόριθμος δεν μπορεί να το κάνει και ακόμα δεν έχουν βρει πώς λειτουργεί ο ανθρώπινος εγκέφαλος. Ο ανθρώπινος εγκέφαλος μπορεί να παρομοσιαστεί με μια υπολογιστική μηχανή, αλλά έχει τρομακτικές δυνατότητες συνάψεις, πράγματα, συνειρμούς, καταστάσεις τέτοια που εμείς το κάνουμε σε πολύ γρήγορο χρονικό διάστημα χωρίς να είμαστε πολύ εκπαιδευμένοι και χωρίς να μας έχουν βάλει όλες τις πληροφορίες όπως είναι και τα λοιπά. Το μηχάνημα για να το κάνει κάτι που να μοιάζει λίγο με αυτό πρέπει να φορτωθεί με δισεκατομμύρια πληροφορίες μπας και μπορέσει να κάνει κάτι. Θέλω να πω κάτι, ένα πιο απλό παράδειγμα. Δεν μπορεί ένα μηχάνημα να κάνει μια καλή, πολύ καλή μετάφραση ενός λογοτεχνικού βιβλίου, για παράδειγμα. Γιατί στο λογοτεχνικό βιβλίο υπάρχουν τα συναισθήματα, οι παρομοιώσεις, οι εικόνες, αυτά κτλ. Όσο δεδομένα και αν του δώσουμε, την απόχρωση κάποιων πραγμάτων συναισθηματικών ή τρόπων έκφρασης κτλ. Είναι εξαιρετικά δύσκολο να το αποδώσει και εκεί χρειάζεται ο εκπαιδευμένος και καλλιεργημένος μεταφραστής να μπορέσει να αποδώσει σε μία άλλη γλώσσα αυτό το πνεύμα ή την ουσία που ήθελε να δώσει ο συγγραφέας ενός λογοτεχνικού βιβλίου κτλ. Και έτσι βγαίνουν και λίγο κάποια, πώς το λένε, κάποια κοντροκομμένα πράγματα στις μεταφράσεις. Να σας προλάβω, κύριε Ρινάλντι. Στην πολιτική ορθότητα θα κοπεί η ευαισθησία και η απόχρωση του μεταφραστή. Δεν τα έχετε ακούσει αυτά? Πια ο γέρος νέκρος μαύρος Τζιμ, το μαύρος να φύγει. Δεν τα έχετε ακούσει αυτά? Και το χοντρί να φύγει από τη... Και το χοντρί να φύγει, σωστά, και το χοντρί. Και το καραφλός να φύγει. Την Παρασκευή, την Παρασκευή έχω καλέσει τους ακροατές να βάλουν τη φαντασία τους τι πρέπει να αλλάξει στα πλαίσια της πολιτικής ορθότητας αυτή την Παρασκευή. Από τραγούδια και λογοτεχνία, καλά το λέτε. Θέλω κλείνοντας, μου λέει κάποιος και θα τα ξαναπούμε, θέλω να σας ευχαριστήσω γιατί είχε εξαιρετικό ενδιαφέρον η συζήτηση μαζί σας. Μου λέει κάποιος, δηλαδή λέει, κύριε Ρινάλντι, επιτέλους να ακούσουμε και ένα κούκο. Επιτέλους, και ας μην φέρνει την άνοιξη μόνος του. Λοιπόν, μου κάνει παρέα ο κούκος, σας πείτε, λίγο μόνο που. Μου λέει, κύριε Ρινάλντι, εδώ ένας φίλος. Δηλαδή, κύριε Ρινάλντι, μαύρη μαυρίλα πλάκωσε και δεν υπάρχει πού να πιαστεί ο άνθρωπος της καθημερινότητας που δεν έχει να ζήσει, πώς να αντιπαλέψει όλα αυτά? Είναι εύλογη αυτή η απορία, αλλά εγώ απαντάω με μια αισιοδοξία, με την έννοια ότι περάσαμε πολύ σκοτεινές εποχές. Ακόμα και στον 20ο αιώνα υπήρξαν σκοτάδια μεγάλα, αλλά που δεν διαρκέσανε πολύ, και νομίζω ότι υπάρχει μια διαδικασία αφύπνισης του κόσμου και ένα σκεπτικισμός και μια αναρωτιούνται οι άνθρωποι αν αυτά που συμβαίνουν είναι για το καλό τους, όχι, διαισθάνονται ότι αυτό δεν οδηγεί κάπου, και πιστεύω ότι μέσα από αυτά, ακόμα και σε επιστημονικούς κύκλους, ακόμα και σε προγραμματιστές, ακόμα και σε ανθρώπους που δουλεύουν σε τομείς αιχμής, έχουν αρχίσει να μπαίνουν αυτά τα ερωτήματα, και μετά κάθε φορά στην ιστορία αυτό που καθόριζε τα πράγματα ήταν, θα πω μια λέξη που δεν αρέσει, οι μάζες, δηλαδή οι λαοί, οι άνθρωποι, οι κοινωνίες. Και έρχονται κάποιες στιγμές, ας πούμε τώρα ζούμε 15-20 χρόνια ενός καθοδικού κύκλου, κακού κύκλου να το πω έτσι, σκοτεινού κύκλου, ιδιαίτερα μετά το 15 στη χώρα, μετά το 10 στη χώρα μας, ας πούμε, και λείπει οποιαδήποτε μια πιο μεγάλη εναλλακτική πρόταση. Αλλά πιστεύω ότι μπαίνουν στοιχεία μιας ανάγκης ότι δεν πάει, δεν μπορεί να προχωράει σαν να είμαστε στην αμαξοστοιχεία των τεμπών, δηλαδή πάμε και όπου βγει. Αυτό όμως απαιτεί μια νέα συνείδηση και ένα πνεύμα αντίστασης που είναι πολύ αναγκαία στη σημερινή εποχή για να μπορέσουν να δημιουργηθούν προϋποθέσεις άλλων εγχειρημάτων που είναι αναγκαία. Κύριε Ρινάλντι, θέλω να σας ευχαριστήσω θερμά για αυτή τη συνομιλία σήμερα.